Στο σημερινό επεισόδιο, οι άνθρωποι που έχω απέναντί μου δεν χρειάζονται ιδιαίτερες συστάσεις. Είναι τρεις άνθρωποι που δουλεύουν κάτω από την ομπρέλα του επαγγελματικού προσανατολισμού και ειδικότερα στη δεξιότητα της επιχειρηματικότητας. Μετά από τετραετή εμπειρία στον τομέα και έχοντας φτιάξει από το μηδέν δικό τους blog, podcast και digital marketing agency και έχοντας υποσχεθεί να αλλάξουν την επιχειρηματική κουλτούρα στην Ελλάδα, νομίζω ότι μπορούν να απαντήσουν την ερώτηση του 1 εκατομμυρίου. Μπορώ να κάνω στην Ελλάδα το πάθος μου εργασία? Χωρίς περαιτέρω καθυστέρηση, να καλωσορίσω τα μυαλά πίσω από το Business Review Greece. Καλησπέρα Δημήτρη, Άλεξ και Χάρη. Καλησπέρα, με ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ. Πιστεύω θα είναι μια εξαιρετική συζήτηση που θα κάνουμε. Καλησπέρα Ευθύμη και ευχαριστούμε πραγματικά για αυτό το intro. Ήταν το πιο ωραίο intro που μας έχουν κάνει. Ναι. Μας άγχωσες λίγο, αλλά δεν πειράζει. Σας άγχωσα, Σαν να έχουμε πολλές ευθύνες απέναντι στην κοινωνία. Αλλά η απάντηση του 1 εκατομμυρίου, χωρίς πολλά, θεωρώ ότι είναι ναι. Μπορεί κάποιος να το κάνει. Πιστεύεις ότι είναι ναι? Ξεκάθαρα. Πιστεύω ότι είναι ναι. Εγώ λέω να πάρουμε λίγο την ιστορία από την αρχή, γιατί παρόλο που δίνουμε τη σύντομη απάντηση, φαντάζομαι ότι μέσα από την αναλυτική συζήτηση που θα κάνουμε θα εμφανιστούν πολλές δυσκολίες. Ήταν ρητορική ερώτηση, ήθελες να απαντήσουμε ή δεν ήθελες? Είμαι εδώ πέρα, τους έχω χμαλωτήσει με αλυσίδες και κάνουν αυτό που λέω εγώ, παιδιά, απλά δεν το ακούτε αυτή τη στιγμή. Είναι αλυσοδεμένοι, λοιπόν. Κοίτα, έχω έρθει μαζί σας εδώ πέρα και σας παρακολουθώ και καιρό, μην το κρύψουμε αυτό ότι είμαι fanboy του συγκεκριμένου podcast. Θεωρώ ότι το πιο σημαντικό είναι να ανακαλύψουμε τις ποιότητες που κρύβονται πίσω από αυτό και να επιθυμίσουμε σε όλους ότι υπάρχουν κάποιοι που τα καταφέρνουν, αλλά για ποιο λόγο είναι αυτό ένα μικρό ποσοστό στον επιχειρηματικό κόσμο. Και γι' αυτό θα μιλήσουν οι ειδικοί που έχω μπροστά μου, που για μένα θα δώσουν πάρα πολύ σημαντικές πληροφορίες. Με την πρώτη ερώτηση, και για να ξεκινήσουμε το podcast στην αρχή, θα περάσουμε λίγο τα βήματα του επαγγελματικού προσανατολισμού που είχατε ή δεν είχατε, θα μας πείτε τώρα, στην εφηβική ηλικία. Θα ήθελα να σας ρωτήσω λοιπόν, αν πηγαίναμε όλοι μαζί στο ίδιο λύκειο και σας βάζω λίγο και στο mood να θυμηθείτε πώς ήσαν στο λύκειο, γιατί έχουν περάσει πολλά χρόνια εγώ τότε. Κάποιοι κουνάνε τα χέρια τους εδώ πέρα. Λοιπόν, θα ήθελα να σας ρωτήσω, αν ήμασταν λοιπόν στο ίδιο λύκειο, θα κάναμε παρέα μαζί? Τι άτομα ήσασταν τότε και πώς τα άτομα αυτά έφτασαν μέχρι το σημείο να δώσουν πανελλήνιες? Θα ξεκινήσουμε με τον Δημήτρη και πάμε με τη σειρά. Ευθύμη, εντάξει, καλό παιδί φαίνεσαι, θα έκανα παρέα μαζί σου. Θα έκανα παρέα μαζί σου, θα έκανα παρέα με τα παιδιά. Να πούμε ότι κιόλας με το Χάρη γνωριζόμαστε το δημοτικό. Fun fact. Αυτό απλά το αναφέρω γιατί θα έχει πλάκα και η συνέχεια της κουβέντας να το έχει λίγο στο πίσω μέρος του μυαλού του κόσμο. Παρ' όλα αυτά, μόνο στο Λύκειο δεν πηγαίναμε μαζί. Ισχύει. Τι συνέβη εκεί πέρα? Αλλά θα κάναμε παρέα στο Λύκειο. Γιατί αυτή είναι η ερώτηση. Κάναμε παρέα εκτός Λυκείου, απλά δεν πηγαίναμε στο ίδιο Λύκειο. Τέλεια, ωραία. Άγιρη παρένθεση, συνεχίζουμε. Ποια ήταν η ερώτηση? Αν πηγαίναμε στο ίδιο Λύκειο. Αν πηγαίναμε στο ίδιο Λύκειο, αν θα κάναμε παρέα. Αν θα κάναμε παρέα όλοι μαζί και ποιο άτομο ήσουν τότε ουσιαστικά? Στο Λύκειο ήμουν ο άνθρωπος που θα καθόταν στην τάξη, δεν θα διάβαζε ποτέ, ούτε σπίτι, ούτε θα συμμετείχε. Είχα σκέψου βιβλιοθήκη κάτω από το θρανείο. Αυτό το κλασικό που αντί να παίρνεις την τσάντα σου μαζί κάθε μέρα, έχεις όλα τα βιβλία κάτω από το θρανείο, οπότε δεν τη χρειάζεσαι κιόλας. Για να μεταμεταφέρεις κιόλας. Ακριβώς. Smart. Ήμουν ένα τέτοιο παιδί. Από το γυμνάσιο μέχρι το Λύκειο είχα εξελιχθεί και στο γυμνάσιο ήμουνα και λίγο πολύ της πλάκας. Δηλαδή, επειδή βαριόμουν full, πίστευα ότι για να καταπολεμήσω αυτή τη βαρεμάρα θα έπρεπε να κάνω και βλακίες και έτσι χαλούσα λίγο και την τάξη, ρε παιδί μου. Εντάξει, όλοι το κάναμε αυτό λίγο πολύ, ειδικά σε μικρή ηλικία. Αλλά γενικά ήμουν ένα πάρα πολύ τέτοιος χαρακτήρας. Στο Λύκειο ηρέμησα κάπως, αλλά δεν είχα ποτέ κάποιο έντονο ενδιαφέρον για τη συμμετοχή στο μάθημα ή για το να κάνω, ας πούμε, την τάξη λίγο καλύτερη. Ήμουν απλά μια ευχάριστη παρά για τα άτομα της τάξης. Ωραία. Τέλεια. Πες μου, Άλεξ, λοιπόν, εσύ. Αν θα κάνουμε παρέα ουσιαστικά. Ναι. Και τι άτομο ήσουν τότε? Κοίτα, φυσικά τη μισή ώρα που σε ξέρω, ή τη μία, ας πούμε, θεωρώ ότι θα μπορούσαμε άνετα να κάνουμε παρέα. Δηλαδή, φαίνεται ότι έχεις πάρα πολλά ενδιαφέροντα και πιστεύω, ναι, θα μπορούσαμε. Τώρα, όσον αφορά το Λύκειο, ήμουν ένα παιδί που. Κοίτα, διάβαζα, αλλά πολύ στοιχειώδη πράγματα. Δεν ήμουν άριστος, δεν ήμουν και χάλια. Έκανα τα βασικά, δεν ακουγόμουν πολύ στη τάξη. Ήμουν από αυτά τα παιδιά που δεν πρόσεχε ιδιαίτερα, αλλά και επειδή δεν ενοχλούσε τη τάξη, οι καθηγητές λέγανε: «Οκ, καλό παιδί αυτό». Παίρνω για παρατήρητες. Ναι, κάπως έτσι. Ήσουν αυτό που πρέπει να είναι όλοι στο στρατό θεωρητικά, που είναι το φάντασμα που ξέρει ότι είναι εκεί και δεν είναι εκεί και δεν ασχολείται κανένας μαζί σου και δεν σε πειράζει κιόλας και κανένας. Πάντα τελευταίο θρανείο εκεί στη γωνία.
Στρατηγικό Χαλαρά, μυαλό. στον κόσμο. Ο φίλος εδώ πέρα. Στρατηγικό μυαλό, δεν είναι τίποτα τυχαίο. Ναι, τώρα όσον αφορά τα μαθήματα, πάντα όταν με ρώταγε κάποιο ποιο είναι το αγαπημένο σου μάθημα, ποτέ δεν έδινα μια απάντηση γιατί δεν είχα κάποιο. Και σκεφτόμουν, ρε φίλε, δεν είμαι καλό σε τίποτα, ξέρω. Ναι. Ενώ ξέρει, ρώταγε κάποιον και έλεγε το αγαπημένο μάθημα είναι τα μαθηματικά, είναι πολύ καλό σε κτλ. Και εγώ να σπάσει τίποτα, γυμναστική μου αρέσει, α πούμε. Και γι' αυτό νομίζω δεν ήξερα και τι θέλω να σπουδάσω. Δεν είχα κάτι ξεκάθαρο στο μυαλό μου. Και γι' αυτό εν τέλει αποφάσισα να πάω προς τη διοίκηση επιχειρήσεων, που είναι κάτι πιο γενικό, θα το πούμε και μετά αυτά βέβαια. Αλλά ναι, όσον αφορά τον επαγγελματικό προσανατολισμό, δεν είχα καμία ιδέα στο μυαλό μου, δεν ήξερα τίποτα. Οπότε ουσιαστικά ήσουν σε μια φάση που δεν είχες επιλέξει όπως θεωρητικά φαινόντουσαν και οι υπόλοιποι μαθητές ότι έχουν κάνει κτλ. Δεν είχες δώσει κάποια προτίμηση για την ώρα. Ωραία, τέλεια. Είναι πολύ συνηθισμένο αυτό το φαινόμενο. Μην σου φαίνεται περίεργο, ξέρω εγώ. Πιο πολύ ακούω αυτό παρά ότι ακούω κάποιος ότι μου αρέσει σίγουρα μαθηματικά, σίγουρα φυσική, σίγουρα χημεία. Πάμε και στο Χάρη λοιπόν να μας πει. Λοιπόν, εγώ εννοείται ότι θα έκανα παρέα μαζί σου, γιατί γενικά μου άρεσε να κάνω παρέα με άτομα που έχουν πολλά ενδιαφέροντα. Γιατί και εγώ πιο πολύ ασχολιόμουν με άλλα ενδιαφέροντα παρά με το ίδιο το σχολείο. Το σχολείο δεν με ενδιαφέρε τελείως. Ήμουνα δηλαδή μέτριος μαθητής. Υπήρχαν κάποια μαθήματα που μου άρεσαν και εκεί πέρα πρόσεχα και συμμετείχα και ήμουνα και πολύ καλός. Ενώ υπήρχαν άλλα μαθήματα τα οποία δεν μου άρεσαν, βαριόμουν και έκανα αυτό που είπε πριν και ο Δημήτρης, ότι θα έκανα και την πλάκα και τα αστεία για να περάσει η ώρα. Οπότε ήμουνα το παιδί που ήθελαν όλοι να κάνουν παρέα μαζί του, γιατί ξέραν ότι θα περάσουν καλά εκείνη τη στιγμή, θα κάνει την πλάκα του, θα πει και κάποια πράγματα εκτός μαθήματος. Και ήμουν αυτό λοιπόν το παιδί που ναι, δεν ήμουν τελείως ήσυχο. Κάποιες φορές ήμουνα, κάποιες δεν ήμουνα βασικά. Ήταν ανάλογα την περίσταση. Έχετε παρόμοια στρατηγική νομίζω. Δηλαδή, εκτός από τον Δημήτρη που είπε ότι ήταν λίγο πιο πολύ στην τάξη από τους υπόλοιπους, είχατε παρόμοια στρατηγική. Ας πούμε, δεν είχες ξεκάθαρα τι σου αρέσει, δεν ασχολιώσουν και πάρα πολύ με αυτό και περίμενες να δεις ουσιαστικά που θα κάτσουν οι μάρκες στο τραπέζι για να δεις. Ακόμα δηλαδή, μιλάμε ότι δεν είχε δημιουργηθεί κάποιο ενδιαφέρον συγκεκριμένο. Τώρα, ναι, πες. Προσωπικά θεωρώ ακραίο αυτό που έκανα. Το ότι δεν με νοιάζει καθόλου, ας πούμε, αν θα δώσω Πανελλήνιες ή όχι. Γιατί τώρα μιλάμε για το Λύκειο. Θεωρώ αυτό που έκανα ακραίο, γιατί σκέψω ότι δεν είχα σκοπό να δώσω Πανελλήνιες καν. Δεν με ενδιαφέρε δηλαδή. Είχα στο μυαλό μου ότι δεν θα δώσω Πανελλήνιες, ακριβώς γιατί είχα την πεποίθηση ότι δεν θα τα καταφέρω ποτέ. Και αυτό έχει ενδιαφέρον να το συζητήσουμε και στη συνέχεια. Ξεκάθαρα. Αλλά θεωρώ ακραίο τώρα το να μην παίρνει καν τσάντα, ας πούμε, στο σχολείο τρίτη ηλικίου, γιατί έχει όλα τα βιβλία 100 θρανείο. Δεν πιστεύω ότι είναι καλό κάποιο να το κάνει. Αλλά και ναι, εγώ το έκανα πάντα. Γενικά, όταν δεν σε ενδιαφέρει καθόλου κάτι, και είναι κρίμα που το λέω έτσι, αλλά ήταν η πραγματικότητα. Ναι, είναι λογικό. Το αντιμετωπίζεις κιόλας με αυτόν τον τρόπο. Ναι, ωραία. Μου δώσεις καλή πάσα για την επόμενη ερώτηση, η οποία είναι. Καταρχάς, περιγράφεται μια πολύ συνηθισμένη κατάσταση. Εάν πας σε ένα μέσο δημόσιο σχολείο, θα δεις, ξέρω εγώ, ότι τα περισσότερα άτομα λένε γιατί διαβάζω, γιατί είμαι σε αυτή τη φάση τώρα, θέλουν να χαρούν λίγο και την εφηβεία αυτής της περίοδου. Οπότε είναι πολύ καλό το δείγμα το οποίο παρουσιάζεται, γιατί αυτό το δείγμα που βλέπουμε τώρα, που ήταν κάποτε, έφτασε κάποια στιγμή να κάνει αυτό που κάνετε τώρα, που το φτιάξετε ήδη και θα το συζητήσουμε σε λίγο αυτό. Η πάσα που μου έδωσες με κάνει να αναρωτιέμαι το εξής. Πώς φτάσαμε από το σημείο μέσα στο Λύκειο που ήσασταν όλοι άτομα τα οποία δεν είχατε βρει τα ενδιαφέροντα και πήγαμε από αυτό το άτομο σε ένα άτομο που έπρεπε να αντιμετωπίσει τη μητέρα των μαχών για κάποιους τις Πανελλήνιες, εντατικοποιηθήκατε ουσιαστικά για να φτάσετε σε αυτό το σημείο και θέλω να μου πείτε και να βάλετε μέσα στη συζήτηση το περιβάλλον. Πώς σας πίεσε, οικογένεια, φίλοι, τι βλέπατε από τους άλλους και αναρωτιώσαι για τον εαυτό σας, για να καταλάβουμε λίγο όταν τελειώσατε τις Πανελλήνιες και είδατε τα μόρια που γράψατε, τι άτομο ήσασταν τότε. Και επειδή πάτησε πρώτον τον μπάζερ ο Δημήτρης, θα ξεκινήσει πρώτος. Πω, εντάξει, εδώ το τι έχω να πω δεν περιγράφεται. Χαίρομαι πολύ που μου δίνετε και η πάσα, γιατί δεν έχει τύχει να αναφερθούμε πάνω σε αυτό το θέμα ποτέ, ούτε σε κάποια δικιά μας εκπομπή. Οπότε είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό που θα πούμε, πιστεύω τώρα. Είμαστε όλα αυτιά. Λοιπόν, αρχικά να πω ότι, όπως είπα και πριν, δεν είχα καν σκοπό να δώσω Πανελλήνιες. Μέχρι την τρίτη ηλικίου λέω εντάξει, δεν το έχω, δεν μπορώ. Σκεφτείτε ότι στην τρίτη γυμνασίου και στην πρώτη λυκείου είχα κοπεί κανονικά σε μαθήματα, τα οποία πήγα να δώσω το Σεπτέμβρη για να περάσω την τάξη. Αυτά τα μαθήματα ήταν μαθηματικά και τις δύο χρονιές και πληροφορική. Το οποίο είναι fun fact, επειδή και τα δύο μαθήματα που κοβόμουν για να τα δώσω το Σεπτέμβρη, τα δώσα Πανελλήνιες. Θα μας πεις πώς πήγε αυτό. Αυτό μου δημιουργούσε ακόμα μεγαλύτερη ένταση μέσα μου και είχα πείσει σε κάποια φάση τον εαυτό μου ότι φίλε δεν μπορείς, δεν το έχεις, δεν είσαι καλός. Ναι. Οπότε εδώ κόβεσαι στην τάξη. Η εσωτερική ιστορία. Εδώ κόβεσαι πραγματικά. Πού θα πας να δώσεις Πανελλήνιες να ανταγωνιστείς τους καλύτερους, να ανταγωνιστείς παιδιά που
προετοιμάζονται 3 χρόνια να δώσουν αυτές τις εξετάσεις. Εσύ στάση τρίτη λυκείου, κόβεσαι κάθε χρόνο, σου βάζουν οι καθηγητές βαθμούς απλά για να σου βάλουν χωρίς να έχεις γράψει τίποτα. Οπότε σκέψου όλο αυτό το mindset που το είχα καλλιεργήσει μέσα μου, δεν μου έδινε φτερά και αέρα να πω. Μα να πάω να δώσω Πανελλήνιες για να περάσω κάπου. Ναι, ναι. Και να σου πούν και μπράβο, θα τα καταφέρεις και όλα αυτά τα πράγματα. Ακριβώς. Οπότε είχα μια τέτοια σκέψη και ξαφνικά το καλοκαίρι που μπαίναμε στην τρίτη ηλικίου, όλα άλλαξαν κάπως μαγικά. Σε χτύπησε με το ραβδί κάποιος, ήρθε ο Χάρι Πότερ από πάνω σου, σου λέει μπήκε στο Hogwarts, φίλε. Τέλος πάντων, κάνω μια συζήτηση με έναν φίλο μου και μου λέει: ρε, εσύ είσαι καλός στην πληροφορική, συμμετέχεις λίγο στο μάθημα κτλ. Του λέω: τι καλός έμεινα. Ωραία. Τέλος πάντων, από τις κατευθύνσεις θα επέλεγα την οικονομική, γιατί δεν το είχαμε τίποτα από τα υπόλοιπα. Ενώ η οικονομική ήταν κάτι εντελώς καινούριο και γενικότερα πάντα μου άρεσε το κόνσεπτ της οικονομίας να το μελετάω έτσι κι αλλιώς. Αλλά ποτέ δεν είχα την ευκαιρία γιατί δεν υπήρχε σε κανένα μάθημα από αυτά που κάναμε στο Λύκειο. Οπότε ήξερα ότι σίγουρα θα μπω σε εκείνη την κατεύθυνση απλά για να βγάλω το Λύκειο. Και μπαίνοντας σε αυτή την κατεύθυνση και κοιτάγοντας ότι στις Πανελλήνιες θα δώσουμε αρχές οικονομικής θεωρίας, το οποίο το μάθημα αυτό θα το διδαχτούμε όλη πρώτη φορά. Οπότε εκεί πέρα δεν υπήρχε ένα αβαντάζ όλων των άλλων παιδιών. Θα ξεκινάγαμε όλοι από το 0 στο ΑΟΘ. Και επίσης πληροφορική ξανά, καινούργια ύλη κτλ. Μαθηματικά εντάξει. Είχα να τρέξω μαραθώνιο, αν ήθελα να τα προλάβω. Ναι, κατάλαβα. Έκθεση δεν είχα ποτέ πρόβλημα με το να εκφραστώ σωστά στο χαρτί. Απλά επειδή δεν υπήρχε κίνητρο στα προηγούμενα χρόνια, δεν έγραφα ποτέ εκθέσεις. Ναι. Οπότε θα έπρεπε και εκεί κάπως να εξασκηθώ. Anyway, λέω: OK, πάω να δώσω, δεν έχω να χάσω κάτι. Δηλαδή πήγα με αυτή την ψυχολογία. Καθώς έβλεπα λοιπόν τα μαθήματα, καθώς μπήκα λίγο στο ΑΟΘ και ξεκίνησα και φροντιστήριο, είδα ότι δεν είναι τόσο άσχημα τα πράγματα. Και ότι αν όντως κάτι που μου αρέσει, αφιέρωσα λίγο περισσότερο χρόνο, γιατί ήμουνα και ένα παιδί που δεν είχα μάθει να αφιερώνω χρόνο στο να διαβάζω. Δεν είχα πει ποτέ ότι θα κάτσω τώρα 2 ώρες να διαβάσω. Μου ήταν κάτι άγνωστο αυτό. Οπότε άκουγα στα φροντιστήρια και από τον περίγυρο να έλεγαν ότι πω καλά, εντάξει, φέτος θα διαβάζω 8 ώρες τη μέρα. Και λέω: φίλε, αν όλοι διαβάζουν 8 ώρες τη μέρα για τις Πανελλήνιες, εγώ που στη ζωή μου δεν έχω διαβάσει 2 ώρες τη μέρα, πώς θα τους ανταγωνιστώ. Ναι. Αλλά εν τέλει, και αυτό πιστεύω ότι μπορεί να δώσει αξία, κατάλαβα ότι δεν έχει να κάνει με το πόσες ώρες διαβάζεις, έχει να κάνει με το πόσο αποτελεσματικός είσαι την ώρα που διαβάζεις. Γιατί εγώ πραγματικά και σαν χαρακτήρας δεν μπορώ να κάτσω πάνω από 2-3 ώρες την ημέρα να διαβάσω μάθημα. Δεν μου έβγαινε, δεν μπορούσα, μετά τρελνόμουν. Δεν μπορούσα να διαβάσω. Ναι, κατανοητό. Οπότε κάνοντας το αυτό, τη στιγμή που διάβαζα, όντως διάβαζα για να μάθω. Δηλαδή έκανα focus στη γνώση. Συγκεντρωμένος focus. Έκανα focus στη γνώση. Δηλαδή έλεγα πώς θα μπορούσα αυτό να το εξηγήσω σε κάποιον που δεν ξέρει. Αυτή η ερώτηση με βοήθησε πάρα πολύ. Οπότε έκανα focus στη γνώση σαν γνώση και όχι στο ότι πάω να μάθω κάτι απ' έξω να πάω να το δώσω Πανελλήνιες, ας πούμε. Το ότι είχαμε οικονομικά που όλοι ξεκινήσαμε το 0 με βοήθησαν. Και spoiler, στο ΑΟΘ έγραψα 19,5. Οπότε πραγματικά εκεί πέρα όντως ήταν το δυνατό μου χαρτί, μου άρεσε πάρα πολύ η οικονομία. Σε όλα τα υπόλοιπα μαθήματα, παρόλο και στα μαθηματικά που έκανα μαραθώνιο για να τα προλάβω, είχα στρατηγική, ήθελα να γράψω συγκεκριμένα από 6 μέχρι 8. Τελικά έγραψα 8, γιατί ήξερα τις δυνατότητές μου και εκεί πέρα. Τέλος πάντων, έγραψα 13.500 μόρια και μπήκα εκεί πέρα που όντως ήθελα να περάσω, που ήταν η διοίκηση επιχειρήσεων. Τέλεια. Οπότε τέλος καλό, όλα καλά θεωρητικά. Τέλος καλό, όλα καλά. Τώρα, όσον αφορά το περιβάλλον που μιλήσαμε, όπως σου εξήγησα τη φάση και την ψυχολογία που είχα τότε, δεν υπήρχε καμία απέτηση ούτε από το οικογενειακό μου περιβάλλον να τα καταφέρω, ούτε από τους καθηγητές μου, ούτε γενικότερα από τους ανθρώπους γύρω μου, γιατί τους είχα συνηθίσει σε ένα pattern ότι ούτε διαβάζω, ούτε με ενδιαφέρει. Όπως σου είπα, δεν είχα διαβάσει ποτέ ούτε σε εξετάσεις, ας πούμε, για να περάσω κάπου να κάνω κάτι. Ήταν τελείως πρωτόγνωρο για μένα για να πάω να ετοιμαστώ για μια εξέταση τέτοιου μεγέθους, τέτοιου μεγάλου βαθμού και ανταγωνισμού, σε εισαγωγικά. Οπότε το πήρα και λίγο πιο εγωιστικά και λέω: αφού δεν έχω διαβάσει ποτέ τη ζωή μου, ας διαβάσω τώρα. Έτσι και έως είναι κάτι το οποίο 2 από τα 4 μαθήματα, το ΑΟΘ και η πληροφορική, μου άρεσαν πάρα πολύ. Οπότε τα έδωσα όλα όσα μπορούσα να δώσω εκείνη τη στιγμή. Δεν είχα δώσει πίεση στον εαυτό μου, γιατί όντως θεωρούσα ότι οι Πανελλήνιες δεν κρίνουν τη ζωή σου. Παρ' όλα αυτά, επειδή σημαντικό. Ήξερα ακριβώς πού ήθελα να περάσω, ήξερα ότι θέλω να περάσω διοίκηση επιχειρήσεων και είχα μια κατεύθυνση στο πόσο περίπου χρειάζεται για να περάσω εκεί πέρα. Όπως επίσης και τη βαρύτητα που πρέπει να δώσω στα μαθήματα. Ακριβώς γι' αυτό έδωσα full βαρύτητα στην οικονομία. Χωρίς καμία πίεση, η ψυχολογία μου αντιστράφηκε και πήγα στις Πανελλήνιες να δώσω μια ψυχολογία τύπου το ότι, OK, τώρα θα σας περάσω όλους. Δηλαδή ήμουν σε φάση, θα γράψω καλύτερα από όλους. Δεν με ενδιαφέρει. Από εκεί που είχα την νοοτροπία το ότι δεν κάνω για τίποτα, είμαι άχρηστος, πάω στις Πανελλήνιες, σε τάξεις και σε παιδιά που τους γέμιζε το άγχος, με την νοοτροπία
θα γράψω καλύτερα από όλους σας τώρα. Ήσουν χαλαρός επειδή το σκεφτόσουν αυτό? Είχα πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση. Δεν είναι ότι ήμουν χαλαρός, γιατί φυσικά παίζεται και μια χρονιά επένδυσης. Αλλά από την άλλη είχα την νοοτροπία αυτή ακριβώς, ότι ξέρω που θέλω να πάω. Τώρα ήρθε η στιγμή να δείξω σε όλους ότι μπορώ και θα το κάνω. Τέλεια. Και εν τέλει όντως πήγε καλά. Και θέλω να πω και κάτι πάνω σε αυτό, ίσως βέβαια θα το συζητούσαμε και μετά, που έχει να κάνει με την ψυχολογία γενικότερα για τα παιδιά που δίνουν πανελλήνιες. Θα το αφήσουμε αυτό να το πούμε, γιατί θέλω να ακούσω ένα σχόλιο από όλους σας γι' αυτό. Ωραία, γι' αυτό, επειδή είναι και αυτό μεγάλο θέμα. Ξεκάθαρα. Το έχεις λίγο θίξει, θα το διαλευκάνουμε αυτό σε λίγο. Μία follow-up μικρή ερώτηση. Ουσιαστικά καταλαβαίνω λοιπόν ότι μόνο σου αποφάσισες να το πάρεις προσωπικά και να προσπαθείς να κάνεις ό,τι καλύτερο μπορείς, και το οικογενειακό περιβάλλον αλλά και το μαθησιακό περιβάλλον σε είχαν αφήσει λίγο απομονωμένο θεωρητικά. Δηλαδή, καταλαβαίνω ότι ήταν σε φάση άφησε τον να κάνει αυτό το κομμάτι του, χωρίς όμως να σου έχουν δώσει και ιδιαίτερη βοήθεια. Είναι αυτό το meme που λέμε if it dies, it dies, ξέρω. Σε είχαν αφήσει λίγο στο δικό σου περιβάλλον. Εννοείται ότι υπήρχε υποστήριξη και από την οικογένεια και από τους φίλους τους κοντινούς, αλλά ήταν η υποστήριξη που πραγματικά νοιάζεσαι για τον άλλον. Δεν ήταν το ότι έχεις υψηλές προσδοκίες από τον άλλον και δεν υπήρχε και λόγος να έχουν υψηλές προσδοκίες, γιατί προφανώς δεν είχαν κάποια δείγματα ότι εγώ ίδιος θα το κάνω αυτό το πράγμα. Τέλεια. Οπότε ήταν υγιής υποστήριξη και πραγματικά βοήθησε αυτό. Τέλεια. Εγώ πάντως πίστευα πάντα σε σένα. Το ξέρω, ρε φίλε. Σ' αγαπάω. Και εγώ θα σε πίστευα. Λοιπόν, ας πάμε και στον Άλεξ, ο οποίος πάτησε δεύτερο στον μπάζερ, να μας πει την δική του ιστορία ουσιαστικά. Ωραία. Ουσιαστικά, ναι, όπως είπα και πριν, δεν είχα κλείσει σε κάποιο μάθημα και ακόμα και πιο μικρό στο δημοτικό ρωτάνε τα παιδιά τι θες να γίνεις στο μεγαλώσεις, έλεγα ότι δεν ξέρω. Καλά, αυτή η ερώτηση τώρα είναι, σου λέει ο άλλος δεν ξέρω μέχρι στον ναύτης. Και το τι γίνεται μετά δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα. Βασικά πρέπει να καταργήσουμε αυτή την ερώτηση, ρε φίλε. Έτσι πιστεύω. Αγχώνει τα παιδιά πιο πολύ από ό,τι τα βοηθάει. Ισχύει. Κλείνει η παρένθεση όμως. Ναι, θα το πούμε αυτό στην ψυχολογία, θέλω να το συζητήσουμε αυτή την ερώτηση. Ωραία. Άρα μέχρι Δευτέρα Λυκείου πήγαινα στα τυφλά, ας πούμε. Και εκεί κάπου σε ένα μάθημα, δεν θυμάμαι ακριβώς τι ήταν. Ήταν λίγο θεωρητικό και κοινωνιολογία πες να ήταν. Βρήκα ένα κομμάτι που επιτέλους μου φάνηκε λίγο ενδιαφέρον στο σχολείο. Έλεγε ότι υπάρχει παράδειγμα η μεικτή οικονομία, η φιλελεύθερη, ο σοσιαλισμός και αυτά και μου φάνηκε αρκετά ενδιαφέρον. Είναι όντως πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η συζήτηση. Ναι. Οπότε κάπου εκεί άρχισε λίγο το ενδιαφέρον μου προς την οικονομική κατεύθυνση, να το πω. Και άρχισα και λίγο να διαβάζω στο ίντερνετ διάφορα πράγματα για startups και επιχειρηματικότητα κτλ. Οπότε εκεί νομίζω άρχισε η κλίση μου προς αυτόν τον τομέα. Δηλαδή στη Δευτέρα Λυκείου έψαχνες μόνος σου να δεις τι γίνεται με τις startup, με την οικονομία κτλ. Κάπου εκεί προς τα έξω, γιατί ήξερα πως μέσα στο σχολείο δεν θα μάθω κάτι τέτοιο. Οπότε αποφάσισα ότι θα πάω προς την οικονομική κατεύθυνση. Και επειδή δεν το είχαμε τα μαθηματικά και αυτά, σε βοήθεια με το φροντιστήριο είπαμε να πάω στη θεωρητική κατεύθυνση στη Δευτέρα Λυκείου και μέσω αυτή να πάω προς τα οικονομικά. Οπότε Δευτέρα Λυκείου ήμουν θεωρητική. Ανορθόδοξη διαδρομή θεωρητικά, έτσι. Γιατί περισσότερο πήγαινα από μαθηματικά πληροφορική. Fun fact, και οι τρεις μας αυτό κάναμε, φίλε. Και είστε και τρεις ανορθόδοξοι, γι' αυτό ταιριάξατε ίσως. Και οι τρεις από θεωρητική πήγαμε οικονομικά. Κανένας μέσω της θετικής κατεύθυνσης. Ακραίο. Αλλά αυτά μου αρέσουν, γι' αυτό ήρθα να μιλήσω μαζί σας. Και είχα περίπου τις ίδιες προσδοκίες που ανέφερε και ο Δημήτρης. Δηλαδή, στο φροντιστήριο μου λέγανε ότι εντάξει, ρεαλιστικά, μαθηματικά κατεύθυνση δεν θα γράψω, ας πούμε, 15-16, πάμε για το 6 με 8. Και ό,τι βαθμούς πάρουμε θα είναι από τα OTH και την πληροφορική. Ωραία, και λίγο απέκτηση. Ήταν η στρατηγική αυτή. Ναι. Οπότε, ναι, έγραψα και εγώ μαθηματικά 8 όπως ο Δημήτρης. Έγραψα OTH 19,5 όπως ο Δημήτρης. Έβγαλα 13.500 μόρια όπως ο Δημήτρης. Είμαι ο Δημήτρης. Ξανά. Δύο Δημήτρες υπάρχουν πλέον. Και ενώ σαν πρώτες επιλογές στο μηχανογραφικό είχα οικονομικές σχολές, δεν πέρασαν τέλεια εκεί πέρα, πέρασα διοίκηση. Και καλή το τύχη. Όπως ο Δημήτρης. Το οποίο δεν το μετάνιωσα καθόλου εν τέλει. Νομίζω μου βγήκε σε καλό. Και επειδή ήταν κάτι πιο γενικό, όπως είπα στην αρχή, δεν ήξερα ακριβώς τι θέλω να κάνω. Λέω πως θα πάω προς τη διοίκηση και όπου κατασταλάξω, να πάρω μια γεύση απ' όλα. Για πες μου λίγο και περιβάλλον μαθησιακό, οικογενειακό. Ωραία. Κοίτα, θεωρώ ότι ήμουν αρκετά τυχερός. Το περιβάλλον μου ήταν μια νοοτροπία ότι κάνεις εσύ ό,τι θέλεις. Δεν υπήρχε κάποια πίεση. Πολύ ωραίο αυτό. Πήγαινα στο φροντιστήριο, είχα και από εκεί υποστήριξη και μου λέγανε ότι ό,τι θες να σπουδάσεις, απλά κάτω. Δεν είχα πίεση του στυλ, διάβασε σήμερα ή πώς πάνε. Εντάξει, με ρώταγαν πώς πάνε τα πράγματα, απλά δεν είχα πίεση. Ναι, εντάξει. Το φυσιολογικό γίνεται σε όλες τις οικογένειες, εννοείται. Ναι, και ιδανικά θα ήθελα και εγώ να μεταφέρω κάτι τέτοιο, αν κάνω ποτέ παιδιά, να είμαι και εγώ μια τέτοια νοοτροπία. Και θεωρώ με βοήθησε πολύ και στο να είμαι πιο χαλαρός και στο να επιλέξω την κατεύθυνση που θέλω εγώ. Στην Ελλάδα το έχουμε λίγο αυτό του πρέπει να ακούσεις γονείς σου, να γίνεις αυτό που θέλουν αυτοί και. Πάρα πολύ. Μεγάλο θέμα. Δυστυχώς, μια πολύ μικρή παρένθεση και τα πάμε και στο Χάρη τώρα να μας πει. Είχα ακούσει άτομο το οποίο είναι 45 χρονών,
οποίος ο άνθρωπος είναι αρτοποιός, του αρέσει πάρα πολύ η δουλειά του και του εξήγησα την ιδέα ότι θα κάνω το podcast και αυτά. Και μου λέει, τσάμπα θα το κάνεις το podcast. Η Ελλάδα, λέει, είναι μια χώρα που απλά ακούς τους γονείς σου για το τι θα κάνεις στα επαγγέλματα. Και εντάξει, στεναχωρήθηκα λίγο. Είναι λίγο στερεότυπο. Είναι λίγο στερεότυπο και πρέπει να το σπάσουμε λίγο αυτό το πράγμα. Και γι' αυτό θα χρειάζεται και podcast σαν το δικό σου. Θα το δούμε. Ευχαριστώ πολύ. Με έχετε ανεβάσει πάρα πολύ, είναι αλήθεια σήμερα. Πάμε και στο Χάρη να μας πει λίγο τη δική του ιστορία σε αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, εγώ αρχικά να πω ότι έδωσα 2 φορές Πανελλήνιες και όχι 1. Όπως καταλαβαίνετε, την πρώτη φορά δεν πήγε και πολύ καλά. Αλλά ας πιάσουμε τα πράγματα από την αρχή. Όπως είπα και πριν, ήμουν ένας μέτριος μαθητής και δεν είχα βρει ακριβώς το τι είναι αυτό το οποίο θέλω να κάνω. Υπήρχαν κάποια μαθήματα που μου άρεσαν και κάποια άλλα που δεν μου άρεσαν, αλλά και αυτά δεν ήταν προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Ήταν λίγο πολύ με το περιεχόμενο που είχαν, αλλά και με τον καθηγητή. Και ασχολιόμουν περισσότερο με πράγματα εκτός σχολείου. Μου άρεσε πάρα πολύ να διαβάζω, αλλά όχι για το σχολείο. Δηλαδή, διάβαζα πάρα πολλές εφημερίδες. Κάθε Κυριακή έπαιρνα την Κυριακάτικη, ας πούμε, και διάβαζα. Διάβασα πάρα πολλά βιβλία, κυρίως μυθιστορήματα, αλλά είχα διαβάσει και κάποια πιο επιστημονικά και περισσότερο ψυχολογίας. Μου άρεσε να διαβάζω και πράγματα στο ίντερνετ. Και γενικότερα είχα αναπτύξει έναν πολύ καλό προφορικό και γραπτό λόγο, λόγω όλης αυτής της ενασχόλησης με το διάβασμα. Μου άρεσε πάρα πολύ επίσης και να συζητάω με ανθρώπους. Και γενικότερα νομίζω ότι εστίαζα περισσότερο στους ανθρώπους παρά στα ίδια τα πράγματα, ας πούμε. Το θεωρούσα ότι αυτό είναι πιο ουσιαστικό. Οπότε λόγω αυτών στράφηκα προς τη θεωρητική, γιατί πίστευα ότι είναι κάτι το οποίο μου ταιριάζει καλύτερα, επειδή είχα όλη αυτή την ευχέρεια λόγου. Και η ψυχολογία από την οποία έδωσα ήταν να δώσω απλά για να δώσω. Δεν είχα κάποια συγκεκριμένη σχολή στο μυαλό μου που ήθελα να περάσω, δεν είχα φτιάξει κάποια στρατηγική. Το έκανα περισσότερο επειδή το κάνανε και τα υπόλοιπα παιδιά, επειδή αυτό περίμεναν κάποιοι στην οικογένειά μου από μένα. Που αυτό βέβαια θα το πούμε και μετά. Ναι, εννοείται. Και θεωρούσα ότι εκεί πέρα μπορώ να αποδώσω καλύτερα. Εν τέλει αυτό δεν λειτουργήσε, γιατί στη θεωρητική, άμα πραγματικά δεν κάθεσαι να διαβάσεις 8 και 10 ώρες, δεν μπορείς να αποδώσεις, γιατί είναι πάρα πολύ παπαγαλία στη θεωρητική. Είναι κάτι το οποίο το ενισχύουν και εγώ ποτέ δεν το είχα με την παπαγαλία. Μου άρεσε να εστιάζω περισσότερο στην ουσία παρά στο να θυμάμαι κάτι ακριβώς όπως είναι γραμμένο στο βιβλίο. Ήταν και το σχολείο που μου έτρωγε πάρα πολύ χρόνο και ενέργεια στο πρόγραμμά μου και μετά να πηγαίνω φροντιστήριο που δεν είχα συνηθίσει εγώ σε τέτοιους ρυθμούς, γιατί ήμουν ένα παιδί πιο χαλαρό, δεν είχα συνηθίσει να πιέζω τον εαυτό μου. Πολύ εντατικότητα εκείνη στην περίοδο, εντάξει τώρα. Οπότε αυτός ο συνδυασμός, το ότι ήταν κάτι που το έκανα πρώτη φορά, όλη αυτή η πίεση στο χρόνο και στην προσπάθεια και το γεγονός ότι δεν μπορούσα να ανταγωνιστώ τους άλλους σε χρόνο διαβάσματος, εν τέλει με οδήγησαν στο να μην περάσω σε καμία σχολή. Παρ' όλα αυτά, αν είχα κάνει 10% εκ των υστέρων, θα είχα περάσει η κοινωνιολογία Ρέθυμνο. Αλλά εν τέλει, αυτό μου βγήκε σε καλό. Γιατί κατάλαβα ότι δεν ήταν αυτό το οποίο ήθελα πραγματικά να κάνω. Μετά, είδα τα αποτελέσματα στο τέλος, εκείνο το καλοκαίρι. Είχα απογοητευτεί πάρα πολύ προφανώς. Και ήμουνα σε μια ψυχολογία που δεν είχα ιδέα τι θα κάνω στη ζωή μου. Και τότε τα άτομα στο οικογενειακό μου περιβάλλον ήταν πάρα πολύ διαφορετικά μεταξύ τους. Οπότε ο καθένας έλεγε και κάτι διαφορετικό. Ναι. Ο πατέρας μου, ας πούμε, ήθελε, επειδή είχε μία επιχείρηση δική του, να αναλάβω αυτή την επιχείρηση, επειδή εκείνος αποσυρώταν, να συνεχίσω αυτή την επιχείρηση, ας πούμε. Αφού πρώτα πάω στρατό, βέβαια, γιατί για τα αγόρια είναι και αυτό στη μέση. Ισχύει. Από την άλλη, η μητέρα μου ήταν πιο χαλαρή. Μου έλεγε: ό,τι θέλεις εσύ, ας πούμε, εσύ θα το αποφασίσεις. Από την άλλη πλευρά όμως είχα και την γιαγιά και τη θεία, οι οποίες επίσης είχαν βοηθήσει πάρα πολύ στο να με μεγαλώσουν, που ψάχναν, ας πούμε, ιδιωτικές σχολές για να με στείλουν. Δηλαδή, ήδη είχαν ξεκινήσει να ψάχνουν ιδιωτικές σχολές, παρότι δεν ήμασταν τόσο καλά οικονομικά, κάπως θα τα φέρναμε ώστε να μπορέσω να πάω. Εγώ όμως δεν είχα αποφασίσει και το σκεφτόμουν πάρα πολύ. Είδα και το Δημήτρη, επειδή τότε κάναμε παρέα, που είχε καταφέρει και είχε περάσει στα οικονομικά, στη διοίκηση επιχειρήσεων. Και κάναμε και κάποιες πολύ ενδιαφέρουσες συζητήσεις μεταξύ μας. Και είδα ότι εκεί πέρα και θα μου άρεσε, αλλά και θα μπορούσα να τα καταφέρω. Ήταν κάτι ρεαλιστικό που μπορούσα να το διεκδικήσω. Τέλεια. Μίλησα βέβαια και με άλλους ανθρώπους, δεν έμεινα μόνο στο Δημήτρη, που και αυτοί είχαν κάνει κάτι παρόμοιο και με κάποιες ας πούμε καθηγήτριες είχα μιλήσει που ήταν των οικονομικών. Και εν τέλει πήρα τη μεγάλη απόφαση. Και κάποια μέρα απλά ανακοινώνω στους γονείς μου: θα ξαναδώσω Πανελλήνιες από τα οικονομικά. Ήρωας, ρε φίλε. Εγώ δεν θα έδινα ποτέ Πανελλήνιες δεύτερη φορά. Πιέστηκα σε ακραίο Είναι πολύ βαθμό. ψυχοφθόρο, ρε φίλε. Και είναι πραγματικά όσα παιδιά το κάνουν respect. Ναι. Και μετά τι έγινε? Στην αρχή σοκ, δεν το περίμεναν. Λέγανε πώς θα τα καταφέρουμε, γιατί ήμασταν και σε πολύ δύσκολη οικονομική κατάσταση. Γιατί την πρώτη χρονιά μάλιστα πήγαινα και στο κοινωνικό φροντιστήριο. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, βοήθησαν και άλλα άτομα από την οικογένεια, μαζεύτηκαν τα χρήματα και γράφτηκα σε ένα ιδιωτικό φροντιστήριο. Και με βοήθησε πλέον το γεγονός ότι ήταν και το μοναδικό πράγμα ουσιαστικά που είχα να αφοσιωθώ στην καθημερινότητά μου. Δεν είχα το σχολείο με ένα σωρό διαφορετικά πράγματα που μου έτρωγε χρόνο.
Οπότε μπορούσα να αφιερωθώ αποκλειστικά σε αυτό. Είχα φτιάξει και μια συγκεκριμένη στρατηγική. Ήξερα ακριβώς που θέλω να περάσω. Διοίκηση επιχειρήσεων στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής. Ήταν το μόνο που ήθελα. Και είχα φτιάξει και μια στρατηγική που ήξερα ακριβώς πώς θα διαβάσω. Γιατί και εγώ δεν ήμουνα το παιδί, παρότι μου άρεσε γενικά να διαβάζω, όταν έπρεπε να διαβάσω για το σχολείο και για όλη αυτή τη διαδικασία, δεν μπορούσα να αποδώσω τόσο καλά, κουραζόμουν και δεν μπορούσα να διαβάσω πολλές ώρες συνεχόμενα. Οπότε και εγώ έφτιαξα τη στρατηγική που ήταν να τα δώσω όλα στο ΑΟΘ, που είναι κάτι καινούριο, κάτι που όλα τα παιδιά θα έχουν ξεκινήσει από την ίδια βάση και να γράψω όσο καλύτερα γίνεται. Και εν τέλει έγραψα γύρω στο 18, αν θυμάμαι καλά. Στην πληροφορική επίσης πήγα για να γράψω όσο καλύτερα γίνεται και είχα γράψει ένα τίμιο 14,5, αν θυμάμαι καλά επίσης. Εκμεταλλεύτηκα το στοιχείο, το ανταγωνιστικό μου πλεονέκτημα που ήταν ο πολύ καλός γραπτός λόγος και εξασκήθηκα ακόμα περισσότερο στην έκθεση, γιατί τα περισσότερα παιδιά στην κατεύθυνση των οικονομικών δεν ήταν καλά στην έκθεση. Ισχύει αυτό. Οπότε, επειδή είναι ανταγωνιστικό το κομμάτι των Πανελληνίων, ήξερα ότι πρέπει να αξιοποιήσω το δυνατό μου στοιχείο και να αφήσω στην άκρη το πιο αδύναμο στοιχείο μου που ήταν τα μαθηματικά. Που εκεί πήγα ξεκάθαρα για να μάθω τη θεωρία, να γράψω τη θεωρία και να πάρω από εκεί ό,τι περισσότερο γίνεται, γιατί επίσης ήξερα ότι στην κατεύθυνση των οικονομικών τα περισσότερα παιδιά δεν είναι καλά στα μαθηματικά. Οπότε λέω, αφού όλοι θα πάνε χάλια στο τέλος, γιατί εγώ να κάτσω και να αφιερώσω τόσο χρόνο και τόση ενέργεια στο να διαβάσω κάτι που εν τέλει ξέρω ότι θα πάω χάλια, όσο και να διαβάσω, αλλά θα πάνε και οι άλλοι χάλια, και να μην αξιοποιήσω όλο αυτό το χρόνο και την ενέργεια για να διαβάσω μαθήματα που και μου αρέσουν, αλλά και μπορώ να αποδώσω σε αυτά περισσότερο, όπως ήταν το ΑΟΘ, πληροφορική και η έκθεση. Και εν τέλει αυτό πέτυχε. Βαθμολογίες, έκθεση κτλ. Στην έκθεση είχα πάρει 15,6, το οποίο για Πανελλήνιες είναι ακραίο. Είναι ακραίο, γιατί αυτό σε ανεβάζει, ας πούμε, αν έχει γράψει καλά στα υπόλοιπα, σου περνάει το εμπόδιο των 16.000 αν έχει γράψει 15. Σε ανεβάζει δηλαδή. Πολύ καλός βαθμός για 15. Ουφ, τι λες τώρα. Ακριβώς. Στο 10% πρέπει να σου θεωρητικά. Αυτό ΑΟΘ είχα γράψει 18 όπως είπα πριν, 14,5 στην πληροφορική και 3,5 στα μαθηματικά. Δεν πήρα καν όλη τη θεωρία εν τέλει. Αλλά ευτυχώς δεν μου στοίχησε αυτό. Και σε αυτή τη διαδρομή δεν ήταν όλα ρόδινα, γιατί εκτός από τα οικονομικά προβλήματα που ανέφερα που είχαμε, τη συγκεκριμένη περίοδο είχαμε στην οικογένειά μου, στο οικογενειακό μου περιβάλλον και οικογενειακά προβλήματα, γιατί χώρισαν οι γονείς μου. Είχαμε κάποια δικαστήρια, είχε περάσει ένα τύχημα ο πατέρας μου, πέθανε η γιαγιά μου, κόλλησα γρίπη ένα μήνα. Και για ένα μήνα δεν διάβασα απολύτως τίποτα, γιατί ήμουνα με 38-39 πυρετός συνεχόμενα. Και αυτό ήταν το οποίο εν τέλει μου έδωσε κίνητρο στην τελική ευθεία. Γιατί έχοντας περάσει όλα αυτά στο ξεκίνημα, αφού πλέον τα ξεπέρασα, τότε ήταν που πραγματικά είχα όλο το δρόμο μπροστά μου, είχαν μείνει 2 μήνες για τις Πανελλήνιες και λέω τώρα θα τα δώσω όλα. Αφού πέρασα όλα αυτά που πέρασα και είμαι ακόμα εδώ, αυτή είναι η ευκαιρία μου, είναι η δεύτερη φορά που δίνω και θα κάνω τα πάντα για να περάσω. Και εκεί όντως διάβασα και παραπάνω και εν τέλει εκείνη την περίοδο που κατάλαβα τα περισσότερα πράγματα. Το έχεις τερματίσει το κοντέρ, φαντάζομαι ήσουνα με όλα μέσα ουσιαστικά. Ακριβώς, ήμουνα. All in. Έκανα all in, πραγματικά. Ναι. Δηλαδή τη δεύτερη φορά που ξανάδωσα τους τελευταίους 2 μήνες, τότε είναι που έκανα το all in και τελικά κατάφερα να περάσω. Τέλεια. Έμεινα λίγο με ανοιχτό το στόμα στην τελευταία, ειδικά γιατί, είναι καλό να έχεις ελεύθερο και διαθέσιμο χρόνο, αλλά στην πραγματικότητα αυτό που έχετε ακούσει, αυτό που λέει όταν υπάρχουν οι ζώρικες συνθήκες, οι ζώρικες συνεχίζουν. Ακριβώς. Αυτό είναι αυτό που σε ξεχωρίζει από τους άλλους. Δεν ήταν το να γράψεις στα μαθηματικά 3,5 από το 8. Στην πραγματικότητα είναι να αντιμετωπίσεις τις δυσκολίες που έρχονται μέσα στη δική σου ζωή. Άρα ουσιαστικά είναι να ξεπεράσεις λίγο στον εαυτό σου. Οι άλλοι είναι λίγο στο περιθώριο. Είναι ένα στατιστικό και ένας αριθμός θεωρητικά. Να κάνω μια μικρή παρένθεση και να πω στα παιδιά που μας ακούνε τώρα, που έχουν δώσει Πανελλήνιες και αυτή τα θα ξαναδώσουν και βρίσκονται σε αυτό το σημείο, ότι υπάρχουν εναλλακτικά μονοπάτια, τα οποία ένα από αυτά το είπες είναι να ξαναδώσεις Πανελλήνιες. Ακριβώς. Ένα από αυτά είναι να πας σε μια ιδιωτική σχολή. Και να προσθέσω ότι είναι να πας επίσης σε ΙΕΚ, σε δημόσιο ΙΕΚ και γενικά να αποκτήσεις skills από πάρα πολλά ηλεκτρονικά μαθήματα που υπάρχουν διαθέσιμα σε διάφορες ιστοσελίδες. Θα τις βάλω τώρα να παίζουν από κάτω στο βίντεο για να το δουν οι άλλοι. Απλά για να ξεκινήσεις λίγο, για να μπορέσεις να καταλάβεις κιόλας ότι δεν υπάρχουν μόνο οι Πανελλήνιες. Δηλαδή δεν είναι μόνο αυτό που μπορείς να κάνεις. Τώρα. Φυσικά και εγώ είχα εξετάσει και όλα τα ενδεχόμενα τα οποία είχα και την απόφαση την πήρα σχεδόν τελευταία στιγμή. Δηλαδή τα υπόλοιπα παιδιά είχαν ξεκινήσει θερινά μαθήματα. Εγώ πήγα και γράφτηκα αφού είχε μπει ο Σεπτέμβρης. Δηλαδή τότε πήρα την απόφαση. Δηλαδή είχα χάσει ήδη χρόνο. Ναι. Παρ' όλα αυτά εξέτασα και τα άλλα ενδεχόμενα
Και κατέληξα στο ότι εν τέλει αυτό θέλω να κάνω. Ότι θέλω να σπουδάσω, θέλω να ζήσω και τη φοιτητική ζωή, να πάρω και το πτυχίο, αλλά και να πάρω όλες αυτές τις γνώσεις που μπορεί να σου δώσει το πανεπιστήμιο. Τέλεια. Μιας και το έχουμε λοιπόν ξεκινήσει λίγο και συζητάμε για το mindset και την ψυχολογία που πρέπει να έχεις, θα ήθελα να μου πεις, Δημήτρη, γιατί πάτησες πρώτο στον buzzer πάλι, πώς το κάνεις αυτό δεν ξέρω κάθε φορά. Ποια είναι η ψυχολογία που θα έπρεπε να είχε ένα άτομο που δίνει πανελλήνιες και εκτός από αυτά τα χαρακτηριστικά που είπαμε, ποια χαρακτηριστικά θα έβαζες μέσα στο mindset του ατόμου αυτού? Ευχαριστώ πολύ για την πάσα. Θεωρώ ότι μπορούμε να δώσουμε πολύ αξία μέσα από αυτή την κουβέντα, γιατί πραγματικά νομίζω όλοι μας εδώ πέρα το έχουμε περάσει αυτό. Και κυρίως προσωπικά έπρεπε να βάλω τον εαυτό μου σε αυτή τη διαδικασία, γιατί όπως σου είχα, ήμουνα το ακριβώς αντίθετο στα πρώτα χρόνια. Δηλαδή η ψυχολογία μου ήταν. Δεν ξέρω αν υπάρχει πιο κάτω. Δηλαδή. Ναι, ήμουν σε φάση δεν μπορώ να κάνω τίποτα, δεν θα τα καταφέρω, οπότε δεν πάω καν. Έτσι ήταν η νοοτροπία. Στο φροντιστήριο που είχα πάει σε κάποια φάση αρχές του Λυκείου μου έλεγαν ότι εντάξει, αντικειμενικά τώρα κοίτα πώς είναι τα μαθηματικά, δεν μπορείς να πας τώρα εκεί πέρα. Γι' αυτό κιόλας είχα και μια κατεύθυνση στη θεωρητική μετά, στη Δευτέρα Λυκείου. Γενικότερα υπήρχαν και αντιπερισπασμοί σε αυτό. Όταν προκύπτουν αντιπερισπασμοί, αν εσύ δεν βάλεις λίγο κάτω τον εαυτό σου να κάνεις εσύ συζήτηση μαζί σου και επίσης ξέρεις κάτι, άσε το θόρυβο στην άκρη, εγώ τι θέλω. Αυτό που πιστεύω ότι αξίζω, αυτό θα πάω να πάρω. Δεν πάει να λέει ο διευθυντής και στο φροντιστήριο και ο δάσκαλος και οι γονείς ότι δεν μπορώ να κάνω αυτό. Άμα πιστεύω ότι το αξίζω, πάω να το πάρω. Οπότε αυτό ήταν η αρχή του restart, ας το πούμε έτσι. Επίσης, πιστεύω ότι πολλοί άνθρωποι υπερεκτιμούν τις δυνατότητες των άλλων παιδιών και γενικότερα του ανταγωνισμού. Και ίσως είναι λίγο περίεργο που το λέω έτσι, αλλά κάθε φορά που έχεις να ανταγωνιστείς κάποιους, στο μυαλό σου μόνο από ανασφάλεια ή από φόβο, ότι πρέπει να τους αντιμετωπίσεις εισαγωγικά, θεωρείς ότι εκείνοι είναι 10 φορές καλύτεροι από σένα. Ενώ αυτό που δεν μπορείς να δεις, γιατί δεν σκέφτεσαι καθαρά, είναι ότι στα περισσότερα πράγματα είστε ή στο ίδιο επίπεδο, ή ότι σε κάποια πράγματα ξεκινάτε από το ίδιο επίπεδο. Δηλαδή δεν κάθεται κάποιος να κάνει την ανάλυση SWOT που μαθαίνουμε και στο πανεπιστήμιο μετά. Ναι. Πού έχω δυνατό σημείο, αδύνατο, ποια είναι η ευκαιρία μου, πού μπορώ να χτυπήσω. Οπότε εγώ ήξερα ότι στο ΑΟΘ, για παράδειγμα, πάω για 20, γιατί ξεκινάμε όλο από το 0, οπότε θα σας φάω σε εισαγωγικά. Αυτό που ανέφερε και ο Χάρης. Ακριβώς. Ο Χάρης το σκέφτηκε πάρα πολύ καλά. Είχε και την ωριμότητα να το σκεφτεί πάρα πολύ καλά. Οπότε αυτό σίγουρα πρέπει όλοι να το έχουν στο μυαλό τους και πιστεύω ότι θα βοηθήσει. Και από εκεί και πέρα έχει να κάνει με την νοοτροπία του νικητή. Έτσι ονομάζεται και στην φύση. Είναι το winner's effect. Το οποίο δείχνει ότι τεράστια αυτοπεποίθηση αποκτάς όταν κάνεις πάρα πολύ μικρές νίκες. Και αυτό είναι κάτι το οποίο το χτίζεις. Το χτίζεις σιγά-σιγά. Οπότε, άμα φτάσεις μέχρι τις Πανελλήνιες και δεν έχεις καμία νίκη, όπως αντίστοιχα έχω εγώ και άλλα παιδιά που φτάνουν, τότε πας με πολύ χάλια ψυχολογία. Όταν αρχίζεις και το χτίζεις όμως λίγο αυτό στο μυαλό σου, μετά μπορείς να κάνεις θαύματα με την ψυχολογία. Και εδώ θέλω να σταθώ σε κάτι το οποίο το παρατήρησα μετά τις Πανελλήνιες. Παρατήρησα ότι συμβαίνει σε όλα τα παιδιά. Κάθε τμήμα, σε κάθε σχολείο, χωρίς εξαίρεση, έχει μέσα κάποια παιδιά τα οποία πραγματικά και τα 3 χρόνια του Λυκείου διαβάζουν απίστευτα πολύ. Είναι πάρα πολύ καλοί μαθητές, βγάζουν τρελούς βαθμούς. Και κάποιος από αυτά τα παιδιά συνήθως θα πάει στις Πανελλήνιες και όλοι θα περιμένουν από εκείνο να γράψει τα 18, τα 19.000 και θα γίνει ένα flop εκεί πέρα. Και θα κοκαλώσει, ναι. Και από εκεί που έγραφε τα πάντα στα τεστ πριν τις Πανελλήνιες και σε όλα 19, θα πάει και θα σου γράψει 14. Και θα αναρωτηθούν μετά οι καθηγητές, οι γονείς κτλ. Μα γιατί, αφού τα ήξερες? Λοιπόν, εκεί πέρα μπαίνει το κομμάτι του πόσο πολύ έχεις αυτοπεποίθηση για το ότι θα γράψεις. Μόνο και μόνο από την ψυχολογία, από τη στιγμή που μπαίνεις μέσα στην αίθουσα και πριν δώσεις, πιστεύω ότι μπορείς να μπεις σε σχολή. Και δεν κάνω καθόλου πλάκα. Τέλεια. Οπότε, το να έχεις την ψυχολογία ότι πάω να κάνω το καλύτερο και ότι πάω σε εισαγωγικά να σας φάω όλους. Ναι, δεν είναι καλό να το βλέπεις τόσο ανταγωνιστικά. Τώρα μιλάμε για υγιή ανταγωνισμό. Σωστά. Δηλαδή, μιλάμε ότι αυτή τη στιγμή θα βάλω τον εαυτό μου πάνω από εσάς. Αυτό. Και θα είμαι ο καλύτερος που θα μπορώ να είμαι. Δεν είναι κακό για τους άλλους, είναι καλό για εσένα. Ναι. Με τον εαυτό σου συγκρίνεσαι. Ακριβώς, συγκρίνεσαι με τον εαυτό σου. Όσο το σκέφτεσαι έτσι και μπαίνεις με την ψυχολογία, θα υπάρχουν τα παιδιά του 19 που θα γράψουν 14 ακριβώς γιατί μπαίνουν φοβισμένοι μέσα και επειδή δεν σκέφτονται τον εαυτό τους, σκέφτονται ότι θα αποτύχουν σύμφωνα με τους άλλους. Οπότε αυτό τους οδηγεί να γράψουν χειρότερα. Και εκεί πέρα είναι το σημείο τομής για μένα το χρυσό, που θα περάσει κάποιος που δεν το περίμενε επειδή είχε καλή ψυχολογία, θα περάσει αυτόν που διάβαζε 8 ώρες τη μέρα και είχε κακή ψυχολογία. Και για κάποιο λόγο είναι πολύ underrated αυτό. Δηλαδή δεν το συζητάει ο κόσμος αυτό το πράγμα. Και μου έκανε εντύπωση γιατί ισχύει σε κάθε σχολείο, φίλε, σε κάθε τμήμα. Ισχύει, πάντα υπάρχει ένας. Και έχει συμβεί και στις δικές μου Πανελλήνιες. Είχα κοπέλα που ήταν πάρα πολύ καλή κτλ. Έπαθε κρίση πανικού, νομίζω, στο μάθημα κατεύθυνσης, αν ήταν τα μαθηματικά, αν θυμάμαι καλά. Έγραψε 13.000 μόρια.
Στην έκθεση τελικά δεν πήγε τόσο καλά όσο ο Χάρης που έγραψε 15, έγραψε εκεί 10 και καταμποντίστηκε όλο του στο πλάνο που είχε με τις βαθμολογίες και αυτά. Οπότε κρατάω την ψυχολογία του νικητή, που είναι πάρα πολύ σημαντική γιατί συγκρίνεις τον εαυτό σου που ήσουν χθες και βάζει τις μικρές νίκες μπροστά για να ξεκινήσει ουσιαστικά να εδραιωθεί αυτή η ψυχολογία του νικητή. Να χτίσετε κάτι μεγάλο και αυτό μπορεί να συνδυαστεί πολύ καλά και με το επόμενο part που θα μιλήσουμε για το πανεπιστήμιο, γιατί συνεχίζεται εκεί πέρα. Εννοείται. Και έχω και εκεί να σου πω. Και επίσης να σημειώσω ότι είναι και η απομυθοποίηση του άλλου. Που ουσιαστικά ξέρεις ότι και εσύ έχεις κάποια πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα και τον άλλον πάντα τον βλέπεις πάντοτε είναι ο καλύτερος. Ενώ δεν ισχύει. Και ο άλλος έχει και αυτός μειονεκτήματα και πλεονεκτήματα. Οπότε πάμε και στον Άλεξ. Ωραία. Όσον αφορά την ψυχολογία που πρέπει να έχουμε στις Πανελλήνιες, σίγουρα δεν θεωρώ ότι πρέπει να πηγαίνουμε με την ψυχολογία του ηττημένου. Ότι δηλαδή λέμε δεν είμαι καλός μαθητής, άρα το έχω δεδομένο ότι δεν θα πετύχω και δεν έχω καμία ελπίδα κτλ. Πιστεύω ότι άμα πάει κάποιος έτσι, τότε πιθανότατα δεν θα πετύχει. Για μένα το κατάλληλο πράγμα να πει είναι ότι θα κάνω το καλύτερο που μπορώ. Αλλά θα κάνει όντως το καλύτερο που μπορεί. Γιατί μπορεί να πέσει και στην παγίδα να πει: OK, θα κάνω το καλύτερο που μπορώ και θα το δει λίγο χαλαρά και δεν θα του πει να διαβάζει. Ναι, και μετά θα πει: Έκανα εγώ το καλύτερο που μπορώ, τι να κάνω, δεν πειράζει. Όντως να κάνει το καλύτερο που μπορεί. Εντάξει, τελικά δεν τελειώνει η ζωή μετά τις Πανελλήνιες. Ακόμα και αν κάνει το καλύτερο που μπορεί και δεν περάσει εκεί που θες, υπάρχουν και άλλες εναλλακτικές όπως είπαμε. Πέρα από αυτό, σίγουρα πρέπει να υπάρχει και μια δόση ρεαλισμού. Δηλαδή να βάλει τα πράγματα κάτω, είτε μόνος είτε με τη βοήθεια του φροντιστηρίου, είτε κάποιου που μπορεί να σε βοηθήσει. Και να πεις ότι, OK, θέλω να περάσω σε αυτή τη σχολή, έχω μια κλίση προς αυτά τα πράγματα, άρα θα πάω εκεί πέρα να χτυπήσω βαθμούς. Ναι. Για παράδειγμα, εγώ στα μαθηματικά που δεν το έχω καθόλου, το είχαμε προς το τελευταίο. Και δεν θα... Ναι. Όλοι το είχατε αυτό στο κοινό. Το είχατε σκεφτεί αυτό από την αρχή. Ήταν πολύ σημαντικό η στρατηγική. Να παίξει τα δυνατά σου σημεία δηλαδή. Έτσι. Οπότε πρέπει να υπάρχει μια δόση ρεαλισμού και αντικειμενικότητας για να χτυπήσεις εκεί που μπορείς. Ναι. Μια πολύ μικρή παρένθεση να πω εδώ πριν πάμε στο Χάρη, ότι ουσιαστικά αυτό που ανέφερες τώρα με τη στρατηγική και το διαμοίρασμα του χρόνου στα μαθήματα είναι management. Χωρίς να το καταλάβεις, γιατί δεν έχεις μπει ακόμα σε αυτή την νοοτροπία, κάνεις management και λες: πάω να χτυπήσω εκεί, αυτός είναι ο πόρος μου. Ο πόρος μου είναι ο χρόνος. Ακριβώς. Και έχω αυτές τις γνώσεις. Πάω να κάνω focus εκεί πέρα που μπορώ και διαμοιράζω το χρόνο μου. Κάνω management το χρόνο μου πάνω στα μαθήματα. Αυτό. Τέλεια. Και κλείνω την παρένθεση εδώ. Για συνέχισε, Χάρη, να μας πεις και εσύ την άποψή σου. Αρχικά να πω ότι για να πετύχει κάποιος στις Πανελλήνιες παίζουν ρόλο 4 παράγοντες. Σύμφωνα με τη δική μου άποψη. Ναι. Ο πρώτος είναι η στρατηγική, ο δεύτερος είναι η προετοιμασία, ο τρίτος είναι η τύχη, που είναι και αυτό πολύ σημαντικό, αλλά ο πιο σημαντικός λόγος είναι το τέταρτο, που είναι η ψυχολογία. Είναι αυτό που είπε πριν και ο Δημήτρης, ότι υπάρχουν παιδιά τα οποία όλοι τους τη σχολική σταδιοδρομία παίρνανε πολύ καλούς βαθμούς και διαβάσαν πολύ και την κρίσιμη στιγμή τελικά δεν τα κατάφεραν, και υπήρχαν και άλλα παιδιά που εκείνη τη στιγμή ήταν που έδωσαν το 100% και απέδωσαν. Οπότε το πιο σημαντικό είναι η ψυχολογία, και να μην πηγαίνουμε με την ψυχολογία ότι αυτές τις στιγμές που θα γράφουμε κρίνεται ολόκληρη η ζωή μας και ολόκληρη η άποψη που θα σχηματίσουν οι άλλοι άνθρωποι για μας, γιατί αυτό δημιουργεί τεράστιο βάρος. Ό,τι και να γίνει εκείνη τη στιγμή πρέπει να εστιάζουμε στον εαυτό μας και όχι στο τι προσδοκούν οι άλλοι από εμάς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί τα περισσότερα παιδιά πιστεύω ότι αγχώνονται όχι γιατί νιώθουν ότι δεν έχουν προετοιμαστεί κατάλληλα, αλλά αγχώνονται επειδή νιώθουν ότι από εκεί θα κριθεί όλη τους η ζωή, και το πιο σημαντικό, ότι θα κριθεί η εικόνα που έχουν για αυτούς οι δικοί τους άνθρωποι. Ναι. Ότι έτσι δεν θα έχουν την αποδοχή και την αγάπη των γονιών τους ή των συμμαθητών τους ή των καθηγητών τους, που αυτό είναι που δημιουργεί την περισσότερη πίεση και αυτό πρέπει να αποβάλουν. Εγώ δεν θα πω ότι πρέπει να είμαστε τελείως χαλαροί, σαν το meme, το βασικά δεν με πολύ ενδιαφέρει κιόλας. Ναι, που είναι πάρα πολύ γνωστό, ένα παιδί που έχει. Αθάνατο Λούμπεν. Ναι. Πού τους βρίσκει όλους αυτούς, ναι. Αυτό είναι άλλη μια ακρότητα που κανείς δεν μπορεί να πάει με αυτή την ψυχολογία, δεν θα πετύχει προφανώς. Δεν είναι καλό να πας στα άκρα, ούτε full μέσα να είσαι και να μην κάνεις τίποτα άλλο, ούτε το. Ακριβώς, γιατί και η πίεση ως ένα βαθμό σε κάνει να κάνεις focus, να εστιάσεις εκεί πέρα, να δίνεις το κάτι παραπάνω, αλλά δεν πρέπει κιόλας να το παρακάνεις και να αγχώνεσαι. Πρέπει να είσαι ήρεμος και να έχεις καθαρό μυαλό. Δηλαδή πρέπει να έχεις καθαρό μυαλό και στην περίπτωση της στρατηγικής που αναφέραμε πριν, στο να μην εστιάζεις στον ανταγωνισμό και στους άλλους, αλλά να εστιάσεις στον εαυτό σου, στο τι είναι αυτό που εσύ μπορείς να δώσεις καλύτερα και τι είναι αυτό το οποίο μπορείς να αφήσεις λίγο στην άκρη. Πρέπει να έχεις καθαρό μυαλό και στο κομμάτι της προετοιμασίας που είπα, όταν διαβάζεις, να μπορείς να είσαι πραγματικά συγκεντρωμένος σε αυτό που διαβάζεις και να μην αφήνεις όλους τους περισπασμούς που θα υπάρξουν
να σου τραβήξουν την προσοχή. Είναι πολύ δύσκολο στις μέρες μας, ειδικά με τα κινητά τηλέφωνα, ειδοποιήσεις. Παιδιά, κινητό μακριά όταν διαβάζουμε. Το έχω ακούσει από πολλά παιδιά που έχουν πετύχει πανελλήνιες. Αλλάζουν το κινητό, παίρνουν ένα Nokia με κουμπιά, ξέρω, και παίζουν μόνο φιδάκι, να μην έχουν Facebook, Messenger, τίποτα. Και αυτά τα παιδιά παίζει το 50% της επιτυχίας να το χρωστάνε σε αυτό. Αισθάνομαι τυχερός που όταν έδωσα πανελλήνιες δεν έχει βγει ακόμα το TikTok. Ναι, καλά, ξεκάθαρα εσύ. Εντάξει, στο κομμάτι της τύχης που είπα πριν, προφανώς δεν μπορείς να έχεις καθαρό μυαλό. Απλά να ξέρεις ότι εσύ θα κάνεις αυτό που είναι να κάνεις και μετά από εκεί και πέρα το αποτέλεσμα δεν είναι στο χέρι σου. Είναι και αυτό σημαντικό στη ψυχολογία. Πάρα πολύ ισχυρό. Δεν μπορείς να ελέγξεις κάτι που δεν είναι στο χέρι σου. Αυτό, άμα το κατανοήσεις και το ενστερνιστείς, τότε θα καταλάβεις ότι δεν πρέπει να έχεις τόσο άγχος. Γιατί το μεγαλύτερο άγχος το έχεις για πράγματα που δεν μπορείς να ελέγξεις. Όπως το τι θα πούνε οι γονείς σου, το τι θα πούνε οι καθηγητές σου, πώς θα γράψουν τα άλλα παιδιά, τι θέματα θα βγάλουν αυτοί οι τρελοί επιστήμονες που κάθονται και βγάζουν τα θέματα. Δεν μπορείς να τα ελέγξεις όλα αυτά. Οπότε δεν πρέπει να αγχώνεσαι γι' αυτά. Εσύ πρέπει να εστιάζεις στον εαυτό σου και σε αυτό το οποίο θες εσύ να πετύχεις. Είναι πάρα πολύ ωραία πάσα, γιατί το συζητάγαμε πριν, ότι ο επαγγελματικός προσανατολισμός έχει και μία διάσταση σταδιοδρομία ζωής, σαν προγραμματισμό ζωής, γιατί τώρα μου είπατε κομμάτια της ψυχολογίας και τελικά από την προσπάθειά σας αυτή να αντιμετωπίσετε την μητέρα των μαχών και της Πανελλήνιας κτλ. Ουσιαστικά πήρατε όλοι χρήσιμα εργαλεία, τα οποία διαμόρφωσαν διαφορετικά την προσωπικότητά σας. Δηλαδή, όταν βγήκατε από τις Πανελλήνιες, ήσασταν άλλα άτομα. Και θέλω να μου πείτε πολύ σύντομα, επειδή το έχετε θίξει λίγο το ζήτημα, αλλά δεν το έχουμε ακριβώς ρωτήσει, στο λυκειακό περιβάλλον, τι πρότυπα είχατε? Αν είχατε κάποια πρότυπα τα οποία σκεφτόσατε να τους μοιάσετε ή να είχατε διαβάσει για αυτά, και αν υπήρχε αυτό το πράγμα στο περιβάλλον σας, έτσι πολύ σύντομα, αν είχατε κάποια πρότυπα. Είτε από το οικογενειακό περιβάλλον κάποια πρότυπα, έτσι. Θα είναι πολύ αστείο το πρότυπο που θα πω, γιατί δεν είχα τότε και εξερευνήσει και πάρα πολλές βιογραφίες ή ας πούμε τους ανθρώπους που κοιτάω τώρα που είναι λίγο πιο σοβαροί. Αλλά πραγματικά εκείνη την εποχή με είχε βοηθήσει πάρα πολύ ο Λύκος της Wall Street, παιδιά. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Δηλαδή, έβλεπα την ταινία μια φορά το μήνα κατά τη διάρκεια που θα έδινε Πανελλήνιες. Και δεν ήταν τόσο εντάξει τώρα το lifestyle κτλ. Που είναι και λίγο fun και δεν υπάρχει πλέον. Ναι, και με αυτόν τον τρόπο το βάζουν και στην ταινία για να τη βλέπει κιόλας. Ναι, για να είναι πιο ελκυστικό. Αλλά αυτό που με είχε τριγκάρει τότε, σαν ένα νέο παιδί που πήγαινα να κάνω κάτι, ήταν το πώς έγινε κάποιο self-made. Δηλαδή, αυτή ήταν η εισαγωγή μου στην νοοτροπία του self-made, στο ότι ναι, δεν χρειάζεσαι πάρα πολλούς παράγοντες για να πετύχεις και να φτάσεις εκεί που θέλεις. Χρειάζεσαι κάποιες δεξιότητες που μπορείς να τις καλλιεργήσεις και μόνος σου. Σε αυτή την νοοτροπία με είχε βάλει η ταινία, πέρα από το χιούμορ της και όλα τα άλλα που δείχνει. Που για αυτή η νοοτροπία τώρα για ένα παιδί 17-18 χρονών θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντική να την έχει. Γι' αυτό θα πω ότι το χρησιμοποιώ σαν έμπνευση. Όχι ότι θέλω ακριβώς να κάνω τα πράγματα που έχει κάνει ο άνθρωπος. Ωραία. Να μας πει και ο Άλεξ. Είναι δύσκολη ερώτηση, γιατί τους ανθρώπους που θαυμάζω τώρα και διαβάζω πιο πολλά πράγματα για αυτούς, άρχισα να τους εξερευνώ στη σχολή, τα πρώτα χρόνια της σχολής. Οπότε στο Λύκειο δεν θα έλεγα ότι έχω κάποιο πρότυπο. Εντάξει, μπορεί να μην είχε. Εγώ προσωπικά στο Λύκειο δεν είχα κάποιο πρότυπο που προσπαθώ να θυμηθώ. Αλλά μπορεί να είναι και κάποιο πρότυπο χαρακτήρας που είναι και λίγο πιο φαντασίας, όπως αυτό που είπα εγώ, που είναι πρότυπο ταινίας. Δεν είναι ότι ήταν πρότυπο στη ζωή μου μέσα. Δεν μου έρχεται κάτι. Εντάξει, οκ, είναι λογικό. Ας πούμε, εγώ στο Λύκειο μου άρεσε πολύ ο Einstein που άκουγα ότι μιλάγαν για αυτόν, το τι είχε σκεφτεί και ότι είχε αφήσει μια κληρονομιά από πίσω στην επιστήμη. Αλλά ποτέ δεν αναρωτιόμουν ποιος ήταν αυτός. Πολύ επιδερμικά άκουγα πράγματα. Και εσύ, Χάρη, είχες κάποιο πρότυπο, θυμάσαι? Εγώ είχα κάποιο πρότυπο. Δεν είχα ούτε στο οικογενειακό μου περιβάλλον. Δηλαδή δεν υπήρχε κάποιος που να είχε κάνει ακριβώς αυτό το οποίο ήθελα να κάνω εγώ. Ούτε στο περιβάλλον, ας πούμε, της παρέας. Εντάξει, από τη δεύτερη φορά που έδωσα Πανελλήνιες, λειτουργήσε εντός εισαγωγικών σαν πρότυπο και ο Δημήτρης, επειδή εκείνος ήδη είχε αλλάξει κατεύθυνση, τα είχε καταφέρει. Οπότε έλεγα ότι μπορώ να το κάνω κι εγώ. Τέλεια. Οπότε λειτουργήσε κατά κάποιο τρόπο σαν ένα πρότυπο. Και φυσικά πάντα από πιο μικρός είχα σαν πηγή έμπνευσης, γιατί μιλάμε και για την έμπνευση, ιστορίες ανθρώπων που ήταν, ξέρω εγώ, στο μηδέν και κατάφεραν να πετύχουν πάρα πολλά πράγματα. Πάντα αυτές οι ιστορίες με ανατρίχιαζαν εμένα. Οπότε και σε ταινίες που υπήρχαν τέτοιου είδους ιστορίες, αλλά και σε βιογραφίες πολιτικών που διάβαζα, δεν είχα κάποιους συγκεκριμένους. Απλά μου άρεσε πάντα η ιστορία το ότι είναι ένα παιδί το οποίο προέρχεται από μια απλή φτωχή οικογένεια, το παιδί της διπλανής πόρτας, που δούλεψε σκληρά και κατάφερε να πετύχει. Και έξυπνα, βέβαια. Δούλεψε σκληρά και έξυπνα και κατάφερε να πετύχει κάποια πράγματα στη ζωή του. Τέλεια. Για να το συνδέσω και με το επόμενο κομμάτι, να πω καταρχάς ότι πολύ θα ήθελα να ακούσω σχόλια κάτω από αυτό το βίντεο στο YouTube, ή να μας ακούτε στο Spotify, δεν έχει δυστυχώς σχόλια, χάσατε, πηγαίνετε στο YouTube να το ακούσατε. Θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσω σχόλια από μαθητές που είχαν γράψει πολύ καλά
στα διαγωνίσματα των φροντιστηρίων και όλα αυτά και πάτουσαν στις πανελλήνιες να μας πούν για ποιο λόγο πιστεύουν οι ίδιοι ότι δεν έγραψαν καλά. Θα ήθελα πολύ να δω τέτοια σχόλια κατά από αυτό το βίντεο. Και να πω και το εξής: έχεις σπάσει τον τέταρτο τοίχο που λένε και καλά στο θέατρο και στον κινηματογράφο, γιατί εσύ ταυτόχρονα είχες πρότυπο τον Δημήτρη, που ο Δημήτρης είχε καταφέρει να αλλάξει κλάδο που το έκανες και εσύ μετά. Και εσύ είχες και έμπνευση άτομα που κάνανε από το μηδέν κάτι που τώρα είσαι ένας από αυτούς. Άμα το σκεφτείς. Γενικά το pattern του self-made πιστεύω ότι όλους μας βοήθησε και πιστεύω ότι γενικά δημιουργεί πολλή έμπνευση. Τώρα το που θα βρεις συγκεκριμένα, σε ποιο πρόσωπο θα βρεις αυτό το πρότυπο, υπάρχουν πάρα πολλά. Αυτό. Απλά εγώ κρατάω την ουσία του self-made, αυτό που είπε ακριβώς και ο Χάρης. Ωραία. Βασικά πρέπει να κοιτάμε πάντα σε ένα πρότυπο την ουσία. Δηλαδή αυτό που έχει κάνει και θέλουμε εμείς να πάμε και όχι συνολικά έναν άνθρωπο σαν πρότυπο. Γιατί κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να είναι το τέλειο πρότυπο. Ναι, και δεν είναι τέλειοι όλοι οι άνθρωποι. Όλοι έχουμε μειονεκτήματα, έχουμε κάνει λάθη στη ζωή μας. Ακριβώς, και δεν σημαίνει ότι πρέπει όλοι να γίνουμε σαν αυτό το οποίο βλέπουμε και θαυμάζουμε. Θα πρέπει να ακολουθήσουμε μια συγκεκριμένη διαδρομή που ακολούθησε αυτός, να κάνουμε αυτό που εκφράζει εμάς και όλα τα υπόλοιπα τα αφήνουμε στην άκρη. Και φυσικά προσοχή, γιατί υπάρχουν και κάποια fake πρότυπα, στο πούμε, ειδικά στις showbiz. Παρ' όλα αυτά, οτιδήποτε μπορεί να μας δώσει ουσιαστική έμπνευση, καλό είναι να το έχουμε. Και ενισχύεις ακόμα αυτή την κουβέντα που σου λέω ότι σπάς τον τέταρτο τοίχο, γιατί ταυτόχρονα αυτό που κάνουμε με αυτή την ιστορία που λέμε, κάποιος μπορεί να εμπνευστεί από αυτό που λέμε τώρα. Οπότε είναι σε πολλαπλά επίπεδα αυτό το πράγμα που γίνεται. Και θα είναι πολύ ωραίο να γίνει. Ναι. Και είναι και κάτι που μας αρέσει πολύ, γιατί επειδή ήδη τρέχουμε 4 χρόνια το business review, υπάρχουν κάποια παιδιά που μας είχαν γνωρίσει πριν δώσουν πανελλήνιες. Μας είχαν ρωτήσει, ας πούμε, για τη διοίκηση επιχειρήσεων που είχαμε περάσει. Είχαν δει και αυτά που κάναμε και εν τέλει μας είπαν ότι μας δώσατε έμπνευση. Αυτό είναι ένα από τις λειτουργίες που θέλω να πετύχει η εκπομπή, γι' αυτό μίλησα και μαζί σας. Πάμε στο δεύτερο τομέα τώρα που θα ήθελα να μιλήσω και να κάνω μια σύνοψη. Έχουμε γράψει όλοι τα μόρια στις πανελλήνιές μας, έχουμε περάσει στη σχολή που θέλουμε και τώρα ξεκινάει η πανεπιστημιακή ζωή. Είμαστε ήδη διαφορετικά άτομα, έχει γίνει αυτή η μετάβαση και έχουμε μάθει κάποια εργαλεία για τον εαυτό μας. Έχουμε επαναπροσδιοριστεί δηλαδή λίγο σαν άτομα και πλέον είμαστε φοιτητές. Ουσιαστικά θέλω να μου πεις ο τελειόφυτος Δημήτρης, πώς είχε αλλάξει από τον Δημήτρη που είχε μπει στο πρώτο έτος μέσα. Πώς ήταν πάλι διαφορετικός. Θεωρώ ότι ήταν πάρα πολύ διαφορετικός και νομίζω ότι οι περισσότεροι που έχουν περάσει από αυτή την τετραετία, ίσως και λίγα περισσότερα χρόνια για κάποιους, είναι σημαντική στο να γίνει αλλαγή, αλλά και στην τελική θα έπρεπε να είναι σημαντική, γιατί είναι 4 χρόνια τα οποία πραγματικά μπαίνεις και θέλεις να βγεις ένα καλύτερο άτομο, να είσαι λίγο πιο κοντά σε αυτό που θες να πετύχεις, στους στόχους σου κτλ. Θεωρώ ότι έγινε όντως αυτό. Όντως δηλαδή ο Δημήτρης που μπήκε βγήκε ένας τελείως διαφορετικός άνθρωπος. Το debate εδώ πέρα είναι τώρα στο κατά πόσο το να βγει ο διαφορετικός Δημήτρης, ο καλύτερος Δημήτρης εισαγωγικά, στο κατά πόσο η σχολή παρέμβαλε σε αυτό. Ναι. Το οποίο είναι τεράστιο debate. Ναι, ξεκάθαρα. Οπότε ένα πολύ μικρό sum up για τα χρόνια της σχολής. Μπαίνουμε πρώτο έτος και αυτό είναι σημαντικό τώρα για κάποιον που θα ξεκινήσει να σπουδάζει. Και στο πρώτο εξάμηνο, ψαρωμένοι όλοι τέλος πάντων, όσοι μπαίνουν νομίζω, όλοι το έχουν νιώσει ή θα το νιώσουν αυτό. Μεγάλα αμφιθέατρα που είμαι και τέτοια. Αρχίζεις και ακούς λοιπόν από ανθρώπους που έχουν ξαναπαρακολουθήσει το μάθημα που είσαι, από συμφοιτητές σου που έχουν ακούσει κάτι για τον καθηγητή, από μεγαλύτερους και σου λένε, ξέρω εγώ, αυτός θα σε κόψει σίγουρα. Αυτός δεν περνάς ούτε με τις σειρές. Αυτή είναι σκύλα, θα σε κόβει. Καλά, αυτή άστο ρε, αυτός με 4,9 θα σε κόψει, σου λέω, δεν είναι καλός. Οπότε σκέψου, μπαίνεις, είσαι ψαρωμένος, δεν έχεις ξαναπεράσει από πανεπιστημιακή εκπαίδευση. Και είσαι σε ένα τέτοιο περιβάλλον τώρα. Αλλά, και γι' αυτό είπα ότι πριν ότι θα συνδυάσω αυτό που είπα για τις πανελλήνιες με τώρα. Επειδή είχα κάνει το δικό μου το κομμάτι και είχα χτίσει τη δικιά μου την ψυχολογία από τις πανελλήνιες, είχα μπει σε αυτό το mindset το ότι πρέπει να μπαίνω με τα όλα μου όταν είναι να δώσω εξετάσεις. Αυτό ακριβώς δεν άφησα να με επηρεάσει όλα αυτά που άκουγα από το πρώτο εξάμηνο και μετά και είχα βάλει από την αρχή στόχο ότι ουσιαστικά δεν ήθελα να κοπώσω κανένα μάθημα μέχρι να τελειώσει τη σχολή και να τα περάσω όλα ντούκου. Και όντως έγινε. Και γι' αυτό είπα και πριν ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπούμε όλοι σε αυτή την ψυχολογία. Γιατί μιας και έχεις μπει και έχεις αρχίσει και δημιουργήσεις τις δικές σου νίκες, μετά δεν υπάρχει ταβάνι, φίλε. Ναι. Μετά πραγματικά, ό,τι και να σου λέει τώρα ο άλλος ότι ρε, δεν περνά, σου λέω σε αυτή, σε κόβει, όλους τους κόβει. Όχι, θα περάσω, φίλε. Εμένα δεν θα με κόψει. Εμένα δεν με κόψει, θα περάσω. Τώρα, άμα θες, εσύ ανησύχησε γι' αυτό. Ναι, κατάλαβα. Πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ υγιές για κάποιον να σκέφτεται έτσι όταν πάει να δίνει στην εξεταστική, που είναι και αυτή μια ψυχοφθόρα διαδικασία. Πολλοί πιστεύουν ότι δίνουν πανελλήνιες και μετά πάνε παιδική χαρά. Είναι πολύ πιο ψυχοφθόρα διαδικασία στις εξετάσεις της σχολής που το κάνεις επί 2 φορές το χρόνο και συνέχεια για 4 χρόνια, παρά τις πανελλήνιες που ξέρεις ακριβώς για 1 χρόνο τι σε περιμένει και προετοιμάζεσαι γι' αυτό.
Οπότε θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να σκέφτονται όσοι μπορούν και όσοι θέλουν έτσι και ότι θα τους βοηθήσει πάρα πολύ γενικά αυτό. Μια μικρή παρενθεσούλα, γιατί δεν θέλω να τρομάξω κάποιον που είναι 17-18 χρόνων και θα δώσει Πανελλήνιες. Όταν λέμε ότι είναι, γιατί το έχω πάθει και εγώ αυτό, πήγα μετά στο πανεπιστήμιο, στο γεωπονικό, είμαστε 5 χρόνια, έχουμε 123 μαθήματα, είχαμε όταν είχα μπει εγώ. Και λέω, κάτσε, 123 μαθήματα, κάθε εξεταστική έδινε 24 μαθήματα κάθε χρόνο, σχεδόν 12 και 12 περίπου. Οπότε είναι κάτι που το πέρασα και εγώ στο γεωπονικό, γιατί δίναμε 24 μαθήματα το χρόνο, 12 και 12 δηλαδή. Και έβλεπα την εξεταστική και λέω πώς θα τα διαβάσω όλα αυτά, έχω τεράστια ύλη κτλ. Για να μην τρομάξει κάποιος, το άτομο που είσαι μετά τις Πανελλήνιες είναι διαφορετικό και έχει άλλα εργαλεία για να μπορέσει να υποστηρίξει τις εξεταστικές του πανεπιστημίου. Δηλαδή, δεν είναι το ίδιο άτομο για να το συγκρίνουμε, για να μην το ακούσει κάποιος αυτό 17 και πει εγώ δεν είμαι έτοιμος για εξεταστική πανεπιστημίου. Δεν είσαι. Μετά τις Πανελλήνιες θα είσαι όμως έτοιμος. Για να μην αποθαρρύνω κάποιον ότι είναι κάτι ακραίο οι εξεταστικές. Πολύ σωστή προσθήκη. Είσαι άλλο άτομο και μπορείς να το πολεμήσεις τότε αυτό το πράγμα. Και γενικότερα οι φοιτητές το βλέπουμε και με μια πιο χαλαρότητα, θα έλεγα, από τις Πανελλήνιες. Επειδή εκεί πέρα σου λέει ότι κόβεσαι, θα ξαναδώσεις σε λίγο καιρό. Δεν έχει καμία σχέση το άγχος που έχουν κάποια παιδιά στις Πανελλήνιες, εννοείται. Με το άγχος εξεταστικής. Αλλά καλό θα ήταν γενικά να μην το αφήνουμε αυτό να τρέχει, να μην το αφήνουμε μόνο του. Να πούμε ότι ξέρεις κάτι, αυτό θέλω να το κάνω, θέλω να περάσω τόσα ή θέλω να τα περάσω όλα για παράδειγμα. Πάμε να το κάνουμε, ας πούμε. Για συνέχισε μου το Δημήτρη τα επόμενα χρόνια. Μπήκες δηλαδή με πολύ καλή ψυχική ανθεκτικότητα ουσιαστικά. Είχες προστατέψει τον εαυτό σου από αυτό. Και πώς έφτασες να είσαι τελειόφυτος? Και ακριβώς επειδή όλα τα σχολικά μου χρόνια δεν είχα πιεστεί ποτέ και δεν είχα διαβάσει ποτέ, όλη αυτή η ένταση και η δημιουργικότητα, επειδή τώρα είχα μπει κάπου που όντως μου άρεσε, μου βγήκε επί 10 σε καλό. Οπότε ουσιαστικά διάβαζα μία ώρα, καταλάβαινα κάτι που θα διάβαζα υπό άλλες συνθήκες 10 ώρες γιατί μου άρεσε που το έκανα. Το είχα δει πάρα πολύ ζεστά. Οπότε αυτό με βοήθησε πάρα πολύ και στις εξεταστικές να μην πιέζομαι και παρόλα αυτά να αποδίδω καλά. Και οι βαθμοί μου για τα δεδομένα τα τότε ήταν πάρα πολύ καλοί. Τελείωσα τη σχολή με 7,6 περίπου. Μια χαρά. Λίγαν καλός δηλαδή. Ακριβώς. Είναι αυτό που λέμε. Χτίζεις με τις μικρές νίκες νοοτροπία νικητή. Ναι, ωραία. Οπότε το κομβικό σημείο τώρα για τη σχολή και που άλλαξε εντελώς χαρακτήρα ήταν στο δεύτερο έτος. Όπου μετά από ένα χρόνο που ουσιαστικά είχα κάνει focus μόνο στη σχολή και είχα αρχίσει να ξενερώνω σε εισαγωγικά με κάποια πράγματα, γιατί όποιος έχει σπουδάσει σε ελληνικό πανεπιστήμιο δεν γίνεται να μην ξενερώσει. Θα κάνω ερώτηση για αυτό αναλυτική ή είναι η επόμενη ερώτηση? Ωραία, οπότε δεν θα το αναλύσω πολύ. Αυτό θα έλεγα. Είναι η επόμενη ερώτηση. Ωραία, τέλεια, δεν θα το αναλύσω πολύ. Απλά επειδή όντως είχα ξενερώσει απίστευτα πολύ, μετά από ένα χρόνο είχα αρχίσει και είχα πει στον εαυτό μου ότι, OK, θα κάνεις μόνο τα απαραίτητα, δηλαδή θα περνάς κάθε εξεταστική όλα τα μαθήματα, θα κάνεις μόνο αυτό. Και από εκεί και πέρα, επειδή είχα πραγματικά πάρα πολύ όρεξη και να διαβάσω και να μάθω πράγματα, θα τα κάνεις όλα αυτά μόνος σου, γιατί δεν μπορούσα να πάρω αυτό που ήθελα πραγματικά από τη σχολή. Οπότε έπρεπε να το βρω μόνος μου με άλλους τρόπους. Και αυτό ήταν πάρα πολύ καλό και υγιέστατο, γιατί μέσα από αυτό και μέσα από τις συζητήσεις που είχα με τα παιδιά, γιατί όπως θα σου πούνε και εκείνοι, σκεφτόντουσαν το ίδιο πράγμα και έτσι προέκυψε κιόλας η ανάγκη μας να διαβάζουμε και εκτός σχολής και να εξελιχθούμε και σαν άνθρωποι και σε γνώσεις. Έτσι γεννήθηκε και το Business Review Greece. Οπότε ήταν μια πολύ ωραία πάσα και είναι και γενικότερα όλο το background του brand του Business Review. Έτσι ξεκίνησε και η ιδέα και η πράξη. Από τις δικές μας ανησυχίες να βρούμε πράγματα και να μεταφέρουμε σε άλλα παιδιά πράγματα τα οποία δεν μπορούσε η ίδια η σχολή να μας τα μεταδώσει, να μπορούμε εμείς να το κάνουμε. Φαντάσου τώρα τον Άλεξ που από Δευτέρα Λυκείου έψαχνα για startups, να περνάει σε μια σχολή και σε όλο το πρώτο έτος να μην έχει ακούσει τη λέξη startup, που ήταν δείξη επιχειρήσεων. Ακραίο. Και αυτό είναι και ένας λόγος ότι θέλω να μιλάω και με άτομα τα οποία ήταν και απόφοιτοι κάποτε, για να ξέρουμε λίγο τι γίνεται και στο πανεπιστήμιο. Γιατί όσα παιδιά μας ακούν και δεν έχουν πάει ακόμα σε πανεπιστήμιο, καλό είναι να ξέρουν κάποιες ιστορίες για να ξέρουν ποιο τμήμα κάνει καλά τη δουλειά του, ποιο δεν την κάνει, ποιο πρέπει να βελτιωθεί κτλ. Όλα τα τμήματα έχουν κάτι να σου προσφέρουν. Ακόμα και αυτό που δεν σου δίνουν όλα τα εργαλεία. Αλλά είναι μια πολύ καλή λογική για να πάρεις παραπάνω πληροφορίες μέσα σε αυτό. Γενικά όλα τα πράγματα στη ζωή μας έχουν κάτι να μας προσφέρουν. Ακριβώς. Είναι το πώς θα το δούμε. Ακριβώς. Πρέπει να εστιάζουμε σε αυτά που μας προσφέρει το κάθε τι και όχι σε αυτά τα οποία μας κοστίζει. Γιατί κάθε πράγμα έχει ένα κόστος και έχει και ένα όφελος. Είναι το που θα εστιάζει. Και μπορούμε να το δούμε και από άλλη οπτική. Παίρνω πάσα τώρα από αυτό που είπε ο Χάρης. Το γεγονός ότι το πανεπιστήμιο δεν μου πρόσφερε στο έπακρο όσα αυτά θα ήθελα για τον εαυτό μου, μου έκανε χάρη, γιατί έτσι με ανάγκασε να το ψάξω μόνος μου. Και έτσι δεν θα έχει γίνει ποτέ όλο αυτό που έχουμε κάνει σήμερα. Δεν θα ήμασταν εδώ τώρα. Άμα μου είχε δώσει το πανεπιστήμιο αυτό που θέλεις να μάθεις, πάρτα όλα έτσι, αμάστα, φάτα. Ενώ το ότι ένιωθα εγώ μια έλλειψη και ένα κενό, μου οδήγησε ακριβώς στο να τα βάλω λίγο στην άκρη αυτά, να τα σε εισαγωγικά να τα σνομπάρω λίγο, άμα είναι
επιτρεπτή αυτή η έκφραση τέλος πάντων. Ναι, εντάξει, και να εννοείται. πάω να ακολουθήσω με τα παιδιά το δικό μου δρόμο παράλληλα. Αλλά αυτό είναι το άσχημο, είναι ότι κάποιο άλλο στη θέση μου θα είχε ξενερώσει πολύ περισσότερο. Εννοείται. Οπότε δεν θα είχε κάνει αυτό το step up να πει ότι καλά όλα αυτά. Πάμε λίγο να το επιταχύνουμε γιατί δεν μου Παίρνω κάνει. προσωπική ευθύνη να το ανεβάσω εγώ. Ακριβώς, ακριβώς. Οπότε αυτό είναι και ένα ρίσκο ανάμεσα στα πανεπιστήμια, πιστεύω. Ότι κάποιο μπορεί να του αποθαρρύνει τόσο πολύ και συνήθως και γι' αυτό έχουμε πολλούς dropouts. Ότι... Ή λιμνάζουσα φοιτηση πάρα πολλά χρόνια που κάνουν να Ακριβώς. τελειώσουν. Αυτό που λέμε οι αιώνιοι φοιτητές, που δεν είναι αστείο, είναι όντως η πραγματικότητα. Κανείς δεν τους ψάχνει αυτούς πραγματικά να δουν τα κίνητρά τους. Λίγο στο γεωπονικό που έχω ψάξει, οι περισσότεροι αιώνιοι φοιτητές έχουν μπει εκεί πέρα στο γεωπονικό σαν να παίζανε ρουλέτα στο μηχανογραφικό τους. Είναι κάτι που έχουμε Γι' αυτό το δείξει λόγο. και οι ίδιοι για τη διοίκηση επιχειρήσεων σε ένα podcast. Άμα δεν σ' αρέσει, δεν θα πας καλά σε αυτό. Ακριβώς.